συνάδελφος διανομέας, αλλά με μπουκάλες υγρά αερίου. Με πάει έργο στη Λεωφόρο Παπάγου, περιοχή γνωστή ζωγράφου. Εκτός ότι κρατάει το κινητό στο χέρι, αριστερά, γιατί το δεξί έχει τον γκάζι, δεν μπορεί. Εκτός ότι γράφει μήνυμα, με κόβει. Δεν μπορώ να περάσω εγώ το φανάρι με παραγγελία. Εντάξει, διανομέας, τύπου με χαϊμαλιά λυσίδες στο δεξί πόδι και το ένα και το άλλο. Ιστορίες για γρήγους και με ένα παπούτσι 5 πόντο λόγω ύψους. Δεν πειράζει. Εκτός ότι δεν με κολλάει εμένα στο φανάρι και δεν με αφήνει να περάσω, ο ίδιος καίει το φανάρι και φεύγει με κόκκινο. Αυτή είναι η μαλάκια, η παπαριά. Και συνεχίζει την πορεία του. Κλασικά με το κινητό στο χέρι, περνάω από δίπλα του, το κοιτάω και λέω έλα ρε μάστορα να πούμε. Με κοιτάει και συνεχίζει να είναι με το κινητό στο χέρι πίσω από την κίνηση και στον κόσμο το τύπος. Δηλαδή γιατί ρε φίλε, για ποιο λόγο? Δηλαδή θες να κρατήσεις το κινητό? Τράβα να πούμε στην ευχή του Θεού δεξιά και σταμάτα, γιατί να κολλάς να πούμε την κίνηση? Δεν ξέρω, είμαι λάθος?